χρησιμοποιήσω 3 με 5 λεπτά να πω 2-3 πραγματάκια βασικά για σήμερα. Πρώτον, θέλω να σας καλωσορίσω εκ μέρους όλης της ομάδας της NOUL και των υποστηρικτών αυτής της προσπάθειας σήμερα. Είναι το 18ο ανοιχτό σεμινάριο δεξιοτήτων που κάνει ο επιταχυντής δεξιοτήτων μέλλον. Έχουν γίνει μέσα σε ένα χρόνο, 18 με το σημερινό. Ξεκινήσαμε πέρσι το Σεπτέμβριο, 25 Σεπτεμβρίου, και έχουν περάσει από τα σεμινάρια, χωρίς να μετρήσουμε σήμερα, 1.321 άτομα. Όλη αυτή η προσπάθεια είναι εθελοντική. Ξεκινήσαμε πριν από ένα χρόνο. Είναι μια προσπάθεια της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης NOUL για την εκπαίδευση και τη διαβίου μάθηση. Και πριν από ένα χρόνο τα ξεκινήσαμε, γιατί έχουμε καταγράψει και έχουμε μελετήσει πολύ καλά τι χρειάζεται η αγορά και οι ανάγκες της αγοράς και το τέριασμα. Είπαμε ότι από το να πηγαίνουμε και να μιλάμε θεωρητικά, να πάμε και να δούμε σε πραγματικές δεξιότητες που μπορούν την επόμενη μέρα, σήμερα, στο παρόν, να βοηθήσουν τους ανθρώπους να διεκδικήσουν μια θέση εργασίας ή μια καλύτερη θέση εργασίας ή να διατηρήσουν τη θέση εργασίας. Σε κάθε περίπτωση, λίγο πολύ, όλοι συμμεριζόμαστε και έχουμε την ίδια αγωνία. Αυτό λοιπόν το κάνουμε με πάρα πολύ αγάπη και αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι είναι 100% εθελοντική προσπάθεια. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι αντίστοιχο, τουλάχιστον από αυτά που γνωρίζω εγώ σε Ελλάδα και Ευρώπη. Και λόγω του ότι έχω συμμετάσχει σε πάνω από 55 ευρωπαϊκά έργα, μπορώ να σας πω ότι καταγράφουμε τέτοιες προσπάθειες και δεν έχω βρει κάτι αντίστοιχο. Σε αυτή την εθελοντική προσπάθεια που υπάρχουν πάνω από 100 σύμβουλοι και πρεσβευτές, οι οποίοι αφιερώνουν δωρεάν τον χρόνο τους, είναι όλοι ένας και ένας. Και αυτό είναι που ξεχωρίζει και διαφοροποιεί την προσπάθεια, ότι σεβόμαστε τον χρόνο του κάθε ανθρώπου και αναζητούμε το δικό του θέλω και μπορώ. Υπάρχουν τα ανοιχτά σεμινάρια και υπάρχουν και οι κλειστοί κύκλοι. Έχουμε υλοποιήσει 2 κλειστούς κύκλους, ένα στο Δήμο Αχαρνών, ένα στο Δήμο Ασπροπύργου που ολοκληρώνεται με μεγάλη επιτυχία, μπορώ να πω, και τώρα ξεκίνησε στο Δήμο Μαρκοπούλου, ο 3ος κύκλος, όπου εκεί μπαίνουν 25 άτομα για 3 μήνες και έχουν 65 ώρες εξατομικευμένης συμβουλευτικής στα δικά τους θέλω και μπορώ και βγαίνουν με τα δικά τους βιογραφικά και όλοι μπορεί να έχουν από 5 ως 10 συμβούλους καταξιωμένους και όλο αυτό είναι δωρεάν. Αυτό το οποίο επιμένουμε είναι η ποιότητα και αυτό είναι ένα γενικότερο μήνυμα και μια νοοτροπία την οποία θέλουμε να περάσουμε στην Ελλάδα που βάλετε τα τελευταία χρόνια. 40% πλέον το 40%, γιατί τώρα τα στατιστικά ανεβαίνουν, από τους κλειστούς κύκλους έχουν βρει μια θέση εργασία βάσει του δικού τους επαγγελματικού τους στόχου. Αυτό δεν το είχαμε φανταστεί. Είναι μια τεράστια επιτυχία. Όταν ξεκινήσαμε πριν από ένα χρόνο, είπαμε θα μοιράσουμε γνώση και δεξιότητες. Το ότι πλέον το 40% των ανθρώπων που μπήκαν στους κύκλους του επιταχυντή μέλλον έχουν βρει θέση εργασίας βάσει των δικών τους δυνατοτήτων και επαγγελματικών στόχων, είναι μια επιτυχία που μας ξεπέρασε. Αυτό λοιπόν μας έχει κάνει, μας έχει πεισμώσει και επειδή όλο αυτό γίνεται με ιδίους πόρους και με τη βοήθεια χορηγών και υποστηρικτών και εθελοντών, μπορώ να σας πω ότι σύντομα θα ανακοινώσουμε άλλους 4 νέους κύκλους σε άλλους 4 δήμους της χώρας που θα τρέξουν για τον επόμενο χρόνο. Αλλά σιγά σιγά αυτά. Αυτό που θα ήθελα να ανακοινώσω σήμερα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχει ανέβει στο Facebook, όχι στο Facebook, στην ιστοσελίδα του επιταχυντή, η ανακοίνωση για μια πρωτοβουλία που τρέχουμε με τον Όμιλο Παλμιέ Μπιστρό, τους οποίους ευχαριστούμε θερμά και ειλικρινά, γιατί από την αρχή είναι στο πλάι μας, όπου οι 5 πρώτοι που θα κάνουν αίτηση θα έχουν τη δυνατότητα στον χώρο της εστίας σε 3 ειδικότητες, τη μαγειρική, σέρβις και μπουφέ, να έχουν 16 ώρες εκπαίδευσης από το εξειδικευμένο προσωπικό της Παλμιέ Μπιστρό μέσα σε 5 καταστήματα της Παλμιέ Μπιστρό. Άρα, αν γνωρίζετε κάποιον που τον ενδιαφέρει κάποιον ή εσάς τους ίδιους, επειδή στον επιταχυντή τηρούμε αυστηρά τη σειρά προτεραιότητας, θα πρέπει να γίνει η αίτηση άμεσα, γιατί ήδη είδα ότι άρχισαν να πέφτουν οι αίτησεις. Σε αυτό λοιπόν θέλω να πω ότι γίνεται. Φέτος γιορτάζει 50 χρόνια η Παλμιέ Μπιστρό και έτσι είναι και 50 άτομα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Κουτρουλιά προσωπικά που είναι και μέλος του δικτύου πρεσβευτών και είναι κάπου εκεί και κρύβεται και θέλω να πέφτει φως σε τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι είναι και χορηγός σήμερα και μας βοηθάει γιατί όλο αυτό γίνεται από εμάς και από εσάς.
από κανέναν άλλον. Αυτό μάλιστα συγκεκριμένα σήμερα που είμαστε εδώ γίνεται με τη βοήθεια της Μιλήτου, η οποία αναλαμβάνει όλη τη διοργάνωση και την επικοινωνία, με την ΟΤΕ Academy που για άλλη μια φορά μας φιλοξενεί στον υπέροχο της χώρο και με το καταπληκτικά φιλόξενο και καταρτισμένο προσωπικό της και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την Παλμιέ Μπιστρό, την Equal Society, τα νερά Rainbow, τη Skywalker, την Καλών Τεχνών που βοήθησε, το BCA που μας βοηθάει σταθερά, το ΟΚΜΕ της ΕΔΕ που είναι ο τομέας γυναικών, μάναζερ και επιχειρηματιών, την ΟΕΣΥΝΕ, την Ομοσπονδία των Νέων Επιχειρηματιών, το EMEA.gr, το Better PC που μας βοηθάει με τις τεχνικές μας λύσεις στον επιταχυντή και τον κύριο Τελιθαρόλη που είναι κάπου εδώ και τον ευχαριστούμε, και την Ένωση Ελλήνων Μηχανικών και Πληροφορικής και Επικοινωνιών Ελλάδος ΕΜΙΠΕ. Και επίσης να πω ότι αυτή τη στιγμή, χάρη στην Κοσμολέρ, που είναι και επίσης υποστηρικτής από την αρχή, γίνεται live streaming και θα μπορούν και κάποιοι φίλοι σας, μπορείτε να το ποστάρετε και εσείς και να το κάνετε share, να μπορούν να μάθουν και από το εξωτερικό και να παρακολουθήσουν τη σημερινό σεμινάριο. Κλείνω λοιπόν τώρα, μιλώντας για την κυρία Στούπου. Η Μιλέδη, θα μου επιτρέψετε, γιατί πρωτίστως η Μιλέδη είναι φίλη, μία φίλη που γίναμε φίλοι στην πορεία. Θέλω να πω ότι η Μιλέδη για μένα προσωπικά ξεχωρίζει και με συγκινεί, γιατί από την αρχή του επιταχυντή, όταν ήταν στα εμβριακά του βήματα, η Μιλέδη και η Microsoft μας βοήθησαν να ορθοποδήσουμε και να κάνουμε ανοιχτά σεμινάρια για προγραμματιστές, και ευθύς αμέσως μας εμπιστεύτηκε και μπήκε στο δίκτυο πρεσβευτών, όπου φωτίζει αυτή την προσπάθεια. Είναι μία από αυτές τις εξαιρετικές εθελόντριες του δικτύου και αυτής της προσπάθειας. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που είναι σήμερα εδώ, γιατί είναι συνήθως πάνω σε ένα αεροπλάνο και ταξιδεύει, και γι' αυτό και θα μιλήσουμε για το mobile working. Το βιογραφικό της δεν θα σας κουράσω, γιατί το έχετε διαβάσει όλοι όσοι έχετε κάνει αίτηση. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι είναι ένας άνθρωπος με ήθος, ένας άνθρωπος δοτικός, ένας άνθρωπος διορατικός που μπορεί να αντιληφθεί πού είναι το καλό και να το βοηθήσει να ανθίσει. Και την ευχαριστούμε πάρα πολύ και για σήμερα και για όλη την τελευταία χρονιά. Και επίσης κλείνοντας, να πω ότι εγώ την ακολουθώ και στο Facebook και στο Twitter, γιατί πέρα από το ότι προάγει την τεχνολογία, την επιχειρηματικότητα και τις δεξιότητες, προάγει και τον πολιτισμό και μας βάζει πολύ ωραίες εικόνες με ζωγραφική, γλυπτική, ποίηματα και μας συγκινεί και βλέπουμε την Ελλάδα με το φως, την οποία την έχουμε ανάγκη. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια. Και είμαστε εδώ για οτιδήποτε χρειαστείτε και να κάνετε like, share και να μοιράζετε τη γνώση σε όλους. Γιατί εμείς εδώ είμαστε αυτοί που θα μοιράζουμε τους άλλους. Ευχαριστούμε πολύ. The floor is yours. Τι να πω εγώ τώρα μετά από αυτά τα λόγια της Όλγας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ το μέλλον. Ευχαριστώ τους υποστηρικτές σήμερα. Είναι χαρά και για μένα που είμαι μέλος του δικτύου των Angels, των πρεσβευτών της πρωτοβουλίας Μέλλον. Θεωρώ ότι είναι κάτι ξεχωριστό σε μια εποχή που η χώρα μας βρίσκεται σε μια πολύ μεγάλη δυσκολία. Κάποιοι άνθρωποι να μπορέσουν να δώσουν από το ειστέρημα του χρόνου τους, τα φώτα τους και τις εμπειρίες τους για να μπορέσουμε λίγο να βοηθήσουμε να πάμε ένα βήμα μπροστά. Ένα βήμα την ημέρα, αρκεί. Ένα πρώτο σκαλί, που είπε και ο Καβάφης. Να ξεκινήσουμε λίγο να μιλήσουμε για το mobile working. Όταν συζήτησα με την Όλγα τι θα μπορούσα να κάνω εθελοντικά σε ένα σεμινάριο, σκέφτηκα το mobile working γιατί είναι κάτι το οποίο εγώ το βιώνω καθημερινά. Οπότε σήμερα αυτά που θα σας πω τα πω κυρίως με την οπτική ενός εργαζόμενου mobile worker και όχι ενός ας πούμε στελέχους εταιρείας, για παράδειγμα, το οποίο θέλει να το ενσωματώσει στην καθημερινή λειτουργία. Βέβαια, μέσα από αυτό θα βγουν πάρα πολλά μηνύματα και για τους εργοδότες και για τους εργαζόμενους και για την κοινωνία συνολικά, για το τι έχει να κερδίσει και η χώρα μας από το mobile working. Ωραία. Λοιπόν, λίγα λόγια για μένα. Είμαι μηχανικός πληροφορικής. Είμαι 23 χρόνια στην ελληνική αγορά. Έχω περάσει από πολλές μεγάλες ελληνικές εταιρείες. Ο τελευταίος μου σταθμός τα τελευταία 5 χρόνια είναι η Microsoft. Σε διάφορες θέσεις. Θέσεις πωλήσεων, θέσεις project management, θέσεις τεχνικής υποστήριξης. Έχω δει τον κλάδο τον συγκεκριμένο από διαφορετικές
διαφορετικές οπτικές γωνίες και σκοπιές. Παράλληλα όμως, έχω και κάποιες άλλες δράσεις. Μία από αυτές είναι η σημερινή. Είμαι ένας από τους angels του δικτύου της Μέλλον και προσπαθώ και εγώ με τη δική μου φωνή να βοηθήσω αυτή την τεράστια πρωτοβουλία που η Όλγα και η ομάδα της έχουν ξεκινήσει και για την οποία προσωπικά είμαι περήφανη που είμαι μέλος του δικτύου. Είμαι μέλος του Women in Business Committee του Ελληνοαμερικάνικου Επιμελητηρίου. Είμαστε μια ομάδα γυναικών οι οποίες προσπαθούμε να ενισχύσουμε λίγο τη θέση των γυναικών στελεχών στην αγορά εργασίας. Μέλος της ΕΔΕ και στον λίγο ελεύθερο χρόνο που έχω, είμαι μέντορας. Είμαι μέντορας σε νέους ανθρώπους. Πιστεύω πάρα πολύ στη νέα γενιά. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η φρεσκάδα που βλέπω να μπαίνει ή να διεκδικεί, ας το πούμε, για να είμαστε πιο δίκαιοι, γιατί είναι πολύ δύσκολο στα νέα παιδιά σήμερα να μπουν στον χώρο εργασίας, να διεκδικεί μια θέση στον χώρο εργασίας. Και προσπαθώ ιδιαίτερα να βοηθήσω νέους επιχειρηματίες και νέες γυναίκες να μπουν στο επάγγελμα και να σταδιοδρομήσουν. Και βέβαια, έχω βάλει εδώ το TEDx, γιατί ήταν η πρώτη μου ομιλία που είχε να κάνει με το σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον και από εκεί άρχισα να προβληματίζομαι λίγο. Πολλές φορές σε παρασύρει η καθημερινότητα και δεν σκέφτεσαι. Όταν οι οργανωτές του TEDx Πάτρας μου ζητήσαν να μιλήσω για τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες που δίνει το σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον, εκεί αναγκάστηκα να βγω λίγο, να κάνω ένα βήμα πίσω, να σκεφτώ λίγο την καθημερινότητά μου και από τότε άρχισα να προβληματίζομαι λίγο για το σύγχρονο εργασιακό περιβάλλον και πώς μπορούμε τις ευκαιρίες που μας δίνει η τεχνολογία να τις υιοθετήσουμε καθημερινά για να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις της νέας εποχής. Και βέβαια, όπως είπα, είμαι mobile worker. Για την ακρίβεια, είμαι mobile worker εδώ και 4 χρόνια. Έχω αυτή τη δυνατότητα από το 2012 που η εταιρεία μου, η Microsoft Ελλάς, έκανε μια μεγάλη αλλαγή στο εργασιακό μοντέλο. Θα δούμε λίγο αργότερα ένα βίντεο από το 2012. Κάναμε μια μεγάλη αλλαγή στους χώρους εργασίας και κάναμε μια μεγάλη αλλαγή στον τρόπο που εργαζόμαστε. Δεν έχουμε γραφεία τα οποία είναι ονοματισμένα, δουλεύουμε από παντού κτλ. Αλλά το τελευταίο χρόνο είμαι κυριολεκτικά mobile worker γιατί δουλεύω από οπουδήποτε στον πλανήτη. Από το σπίτι μου, από το γραφείο, ενίοτε, σπάνια πια, από το αεροπλάνο, μάλλον το αεροδρόμιο, για να είμαι ειλικρινής, οπουδήποτε και να βρίσκομαι, εργάζομαι απομακρυσμένα. Και αυτή την εμπειρία θα τη μοιραστώ σήμερα μαζί σας. Να πω 2 λόγια για τη δομή του σεμιναρίου. Το πρώτο μέρος θα επικεντρωθώ κυρίως στο τι είναι το mobile working και ποιες είναι οι τάσεις αυτή τη στιγμή διεθνώς, οι οποίες δείχνει αυξητική τάση παγκόσμια. Υπάρχουν τάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την αύξηση της απασχόλησης με την ελεύθερη εργασία. Θα δούμε λίγο αυτά εν συντομία και θα δούμε λίγο και τι γίνεται και στην Ελλάδα όσον αφορά την διείσδυση του ίντερνετ, γιατί και αυτό είναι βασικό. Χωρίς το ίντερνετ δεν μπορεί να υπάρξει mobile working. Θα εξηγήσω και λίγο, θα προσπαθήσω να δώσω και κάποιους ορισμούς. Τι ακριβώς είναι, τι εννοούμε με την έννοια mobile working. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε για το πώς προετοιμαζόμαστε όσον αφορά την κατανόηση του ποιοι είμαστε εμείς και αν μπορούμε, γιατί δεν μπορούν όλοι, και επίσης τι απαιτεί η αγορά, ποια επαγγέλματα είναι εκείνα τα οποία είναι κατάλληλα για να κάνει κανείς απομακρυσμένα και ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να γνωρίζει κανείς πώς θα επιτύχει σε ένα τέτοιο ρόλο. Στο τρίτο μέρος θα πούμε λίγο στα πρακτικά του πώς διεκδικώ ένα ρόλο, πώς ψάχνω, ποιες είναι εκείνες οι πηγές, οι διαδικτυακές, στις οποίες μπορώ να βρω τέτοιους ρόλους και πώς προετοιμάζομαι. Πώς προετοιμάζω το βιογραφικό μου, πώς προετοιμάζω το πορτφόλιό μου, πώς δίνω μια απομακρυσμένη συνέντευξη και τι πρέπει να προσέχω κατά τη διάρκεια αυτής. Και τέλος, στο τελευταίο μέρος, θα προσπαθήσω να αγγίξω λίγο το μετά, για πιθανό να υπάρχουν κάποιοι στο ακροατήριο οι οποίοι αυτή τη στιγμή να το κάνουν λίγο ad hoc, δηλαδή με κάποιες, ας το πούμε έτσι, ανάλογα με τις συνθήκες, κάποιες μέρες μπορεί να δουλεύουμε από το σπίτι, χωρίς να το έχουμε αυτό σαν καθημερινότητα. Να πω 2 πράγματα που έχουν να κάνουν με διαχείριση χρόνου, με διαχείριση χώρου
και να μιλήσω λίγο και για τη δική μου καθημερινότητα, να δώσω δηλαδή μια εμπειρία από την καθημερινότητα τη δική μου. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ξεκινάμε πάντα με μια διαπίστωση ότι ο κόσμος αλλάζει και ο κόσμος αλλάζει σήμερα με έναν ρυθμό ο οποίος δεν έχει προηγούμενο στον πλανήτη. Κυρίως καθορίζεται αυτός ο πολύ γρήγορος ρυθμός αλλαγών από τις εξελίξεις τεχνολογικές και θα πω λίγα λόγια σε λίγο γι' αυτό. Αυτό όμως που ουσιαστικά συμβαίνει είναι ότι είναι τόσο μεγάλες οι αλλαγές και τόσο απροσδόκητες καμιά φορά που έχουν βρει πολλούς οργανισμούς και πολλές επιχειρήσεις απροετοίμαστους. Καλούνται λοιπόν οι επιχειρήσεις, είτε οι οργανισμοί, ακόμη και οι δημόσιοι οργανισμοί, να λειτουργήσουν σε ένα περιβάλλον με πάρα πολύ ρευστό, με πάρα πολλές αλλαγές και αυτό απαιτεί να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν, αλλά απαιτεί και από εμάς, ως εργαζόμενοι σε αυτό το περιβάλλον, να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε την εργασία μας, τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε για τη δουλειά μας και το πώς αναζητούμε και δουλειά. Έτσι. Είναι τελείως διαφορετικό πια. Ένα παράδειγμα αυτού είναι το γεγονός ότι όλοι σήμερα είμαστε διασυνδεδεμένοι σαν ένα μεγάλο δίκτυο. Αυτό το ζούμε στην καθημερινότητα, στην προσωπική μας καθημερινότητα, γιατί όλοι μας, λίγο πολύ, έχουμε κάποια επικοινωνία με τους φίλους μας, με την οικογένειά μας, μέσα από ψηφιακές υπηρεσίες, όπως για παράδειγμα το Skype. Το email δεν το συζητώ, το θεωρώ δεδομένο πια. Αλλά όπως το Skype, υπηρεσίες δηλαδή επικοινωνίας ή ακόμη και υπηρεσίες κοινωνικής δικτύωσης, οι οποίες έχουν αλλάξει πάρα πολύ τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε. Το ίδιο όμως συμβαίνει και στις επιχειρήσεις. Και οι επιχειρήσεις σήμερα καλούνται να δώσουν τη δυνατότητα στους εργαζομένους τους να επικοινωνούν από όπου και αν βρίσκονται και με διαφορετικά κανάλια. Δεν είναι πια μόνο το email, έτσι, το οποίο είναι ασύγχρονο, υπάρχουν και σύγχρονες μορφές επικοινωνίας, που οι επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή θέλουν να εφαρμόσουν προκειμένου να δώσουν τη δυνατότητα στους εργαζόμενους, οι οποίοι μπορεί να είναι διασπαρμένοι, να επικοινωνήσουν. Παράδειγμα, τα κοινωνικά δίκτυα αυτή τη στιγμή βρίσκουν εφαρμογή και μέσα στις επιχειρήσεις. Όχι με τη λογική ότι το χρησιμοποιεί το Facebook μια εταιρεία για να επικοινωνήσουν οι εργαζόμενοι της, αλλά χρησιμοποιεί ένα κοινωνικό δίκτυο επιχειρηματικό, εταιρικό, προκειμένου να διευκολύνει αυτή την επικοινωνία και την ανταλλαγή απόψεων, πληροφοριών, γνώσεων κτλ. Τεχνολογικά, δεν θα πω στη λεπτομέρεια την πολυτεχνική, θα πω όμως ότι υπάρχουν 4 τάσεις. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε μια νέα τεχνολογική επανάσταση, σύμφωνα με τους αναλυτές, και υπάρχουν 4 τάσεις οι οποίες κυριαρχούν και οι οποίες έχουν να κάνουν καταρχήν με το mobility. Τι είναι το mobility, ελληνικά κινητικότητα? Είναι η δυνατότητα που έχω να επικοινωνώ μέσα από κινητές συσκευές. Εάν αυτή τη στιγμή κάνουμε ένα γκάλωπ στην αίθουσα, θα δούμε ότι οι πιο πολλοί από εμάς έχουν τουλάχιστον 2. Έναν υπολογιστή, ένα κινητό τηλέφωνο, μπορεί να υπάρχει τρίτη, ένα τάμπλετ. Όλοι μας έχουμε τουλάχιστον 2 και όλοι έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε εφαρμογές πάνω σε αυτές τις συσκευές για να δουλέψουμε, για να επικοινωνήσουμε, για να παίξουμε. Έτσι, αυτό είναι το mobility. Το ότι μπορώ δηλαδή με μια κινητή συσκευή από οπουδήποτε να κάνω κάτι. Το δεύτερο είναι το κοινωνικό δίκτυο. Αφορά τα κοινωνικά δίκτυα. Το ανέφερα και πριν. Τα κοινωνικά δίκτυα έχουν αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι επικοινωνούν και το πότε επικοινωνούν. Επικοινωνούν σύγχρονα. Τη στιγμή που συμβαίνει κάτι, εκείνη τη στιγμή μοιραζόμαστε. Μοιραζόμαστε πληροφορία, μοιραζόμαστε γνώση, μοιραζόμαστε εικόνες, μοιραζόμαστε εμπειρίες. Έχει αλλάξει εντελώς ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι επικοινωνούν και στον κοινωνικό περίγυρο και στον επιχειρηματικό, επαγγελματικό περίγυρο. Το cloud. Το cloud και τα data είναι τα 2 πιο τεχνολογικά κομμάτια. Το cloud ουσιαστικά είναι η υποδομή πάνω στην οποία τρέχουν όλες αυτές οι υπηρεσίες. Είτε το γνωρίζουμε είτε όχι, αυτή τη στιγμή όλοι μας είμαστε λίγο πολύ χρήστες κάποιων cloud υπηρεσιών. Ένα email που μπορεί να έχουμε τύπου hotmail, υπηρεσίες όπως το Skype, ακόμη και τα κοινωνικά δίκτυα, χωρίς το cloud δεν θα μπορούσαν να υπάρξουν. Cloud στα ελληνικά, υπολογιστικό σύννεφο, σημαίνει τι? Ότι υπάρχουν κάποιες εταιρείες, πολύ μεγάλες, μια από αυτές είναι και η Microsoft, οι οποίες έχουν χτίσει τεράστια data centers στον πλανήτη και πάνω εκεί φιλοξενούν αυτές τις υπηρεσίες, τις οποίες τις δίνουν πολύ φτηνά, πολλές φορές και δωρεάν,
Έτσι, πολλές από αυτές είναι δωρεάν, σε πάρα πολύ μεγάλο κοινό. Και το κοινό τι προσδοκά? Προσδοκά ότι αυτές θα βρίσκονται εκεί, θα είναι πάντα διαθέσιμες, δεν θα είναι κάτω, που λέμε μέσα σε εισαγωγικά, θα είναι προσβάσιμες και θα είναι πολύ οικονομικές ή και δωρεάν. Και τα data. Υπάρχει μια έξαρση των δεδομένων και σαν δεδομένα εννοούμε όλες τις πληροφορίες που παράγουν οι εφαρμογές τις οποίες χρησιμοποιούμε και οι συσκευές τις οποίες χρησιμοποιούμε. Κάθε εφαρμογή που χρησιμοποιούμε, κάθε συσκευή, κάθε επικοινωνία παράγει δεδομένα. Αυτή τη στιγμή τα data πολλαπλασιάζονται με τρομερούς ρυθμούς κάθε χρόνο και είναι βασικά για μια επιχείρηση κυρίως, για να μπορεί να τα διαβάσει, να μπορεί να τα εξηγήσει, για να μπορεί να πάρει αποφάσεις για τη λειτουργία της. Αυτές οι 4 τάσεις που μόλις ανέφερα και τις ζούμε καθημερινά, πέρα από τον επιχειρηματικό κόσμο, θα επαναλάβω, είναι στην καθημερινότητά μας. Η διαφορά που έχουμε προηγούμενες τεχνολογικές επαναστάσεις που έχουν γίνει στο παρελθόν είναι ότι συμβαίνουν ταυτόχρονα και είναι πάρα πολύ στενά συνδεδεμένες μεταξύ τους. Άρα έχουμε αυτή τη στιγμή ένα φλέγμα όλων αυτών, το οποίο το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας και οι εταιρείες πρέπει να το χειριστούν. Και είπα ότι ο κόσμος αλλάζει, πρακτικά ο κόσμος έχει αλλάξει. Έχουμε αυτή τη στιγμή 3,5 δισεκατομμύρια online χρήστες. 3,5 δισεκατομμύρια online χρήστες. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο site που δείχνει τα internet statistics, δηλαδή το τι συμβαίνει στο διαδίκτυο κάθε δευτερόλεπτο. Και κάθε δευτερόλεπτο πρακτικά συμβαίνουν αυτά. Ανταλλάσσονται 2,5 εκατομμύρια email, ανεβαίνουν 1.900 φωτογραφίες στο Instagram, γίνονται 2.300 conference call με εργαλεία όπως το Skype. Πρακτικά το 1/3 των κλήσεων επικοινωνίας στον πλανήτη αυτή τη στιγμή γίνεται μέσα από υπηρεσίες όπως το Skype. Όλα αυτά μας δείχνουν ότι είμαστε πια σε ένα παγκόσμιο γεγονός, το οποίο δεν μπορεί να το αγνοήσει κανείς. Όσο μικρή επιχείρηση και να είναι, πρέπει να κληθεί να λειτουργήσει μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον και σε αυτό το περιβάλλον πρέπει να μάθει να λειτουργεί και να λειτουργεί με τρόπους πιο αποδοτικούς και διαφορετικούς. Μια άλλη τάση που υπάρχει είναι τα άδεια γραφεία. Επειδή υπάρχει το mobility και επειδή κάποιοι από εμάς μπορούν κάποια στιγμή να πάνε σε ένα πελάτη και μετά να μην χρειαστεί να γυρίσουν στο γραφείο, να πάνε στο σπίτι και να συνεχίσουν να δουλεύουν από εκεί, κατά κανόνα το 60% των γραφείων σε πολλές εταιρείες αυτή τη στιγμή είναι άδεια. Και αρχίζουν οι εργοδότες και προβληματίζονται ότι ποιος είναι ο ρόλος ενός σύγχρονου χώρου εργασίας όταν έχω άδεια γραφεία. Μια άλλη τάση για τους εργαζόμενους, ειδικά οι οποίοι είναι νέοι επιχειρηματίες ή δουλεύουν με χαλαρές σχέσεις με τους εργοδότες του, είναι ότι προτιμούν να δουλεύουν σε co-working spaces. Co-working spaces είναι οι κυψέλες, οι οποίες δίνουν χώρο και υποδομές σε ανθρώπους να μπορούν να δουλέψουν παρέα. Και γιατί το προτιμούν αυτό? Το προτιμούν γιατί εκεί πέρα μπορούν να συναγελαστούν με ανθρώπους άλλους και μέσα από αυτή τη διαφορά απόψεων να γίνει μια σύνθεση και να δημιουργηθούν νέες ιδέες. Και αυτή είναι μια πολύ σύγχρονη τάση που πολλές εταιρείες πια προσπαθούν να την ενσωματώσουν στο καθημερινό τους τρόπο λειτουργίας. Δύο λόγια για την Ελλάδα και τη διείσδυση του ίντερνετ στην Ελλάδα. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ, έχουμε 76,9% χρήση του διαδικτύου και 62% των Ελλήνων χρησιμοποιεί σήμερα smartphone, δηλαδή ένα κινητό το οποίο δεν το χρησιμοποιεί μόνο για να τηλεφωνήσει, αλλά το χρησιμοποιεί και για να δει κάποιες εφαρμογές, να συνδεθεί στο ίντερνετ. 52% είναι στα social media. Και βέβαια, τα στοιχεία του Οικονομικού Πανεπιστημίου μας λένε ότι 2,5 εκατομμύρια χρήστες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα χρησιμοποιούν το e-banking. Αρκεί να σας πω ότι αυτός ο αριθμός έχει σχεδόν τριπλασιαστεί τον τελευταίο χρόνο μετά την εφαρμογή του Capital Control, ήταν λιγότερο από 1 εκατομμύριο οι χρήστες. Υπάρχουν 2,5 εκατομμύρια χρήστες ηλεκτρονικού εμπορίου. Το mobile banking πάει και αυτό αυξανόμενο. Τραπεζικές συναλλαγές με το κινητό. Ενώ και οι επιχειρήσεις έχουν αρχίσει να μπαίνουν στον χώρο του ηλεκτρονικού επιχειρήν, 15 εκατομμύρια τιμολόγια το χρόνο. Έτσι. Είναι ένας ούκας καταφρόνητος αριθμός. Άρα, αυτό που θέλω να μείνει από εδώ είναι ότι και η Ελλάδα έχει μπει σε αυτή την πορεία των διαδικτυακών υπηρεσιών.
Αυτές οι αλλαγές εμάς τους Έλληνες δεν είναι κάτι καινούργιο. Όσοι με γνωρίζουν ξέρουν ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ελληνικό πνεύμα και το χρησιμοποιώ αυτές τις ρίσεις όπου μπορώ. Ο Ηράκλειτος λοιπόν είχε πει πολλά χρόνια πριν, περίπου το 500 π.Χ., ότι τα πάντα ρί, τα πάντα κυλούν, τίποτα δεν μένει σταθερό. Ξέρουμε οι Έλληνες χρόνια τώρα ότι τίποτα δεν μένει σταθερό. Λοιπόν, πριν παίξω το βίντεο, να πω δύο λόγια. Το 2012 η Microsoft Ελλάς αποφάσισε να εφαρμόσει ένα πρωτοποριακό μοντέλο εργασίας. Κάναμε πλήρη ανακατασκευή του χώρου, μειώνοντας το χώρο που είχαμε σε γραφεία ονοματισμένα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ελεύθερα γραφεία όπου ο καθένας μπορεί να καθίσει. Δεν υπάρχει διαχωρισμός ανά τμήμα. Ο καθένας από εμάς σήμερα μπορεί να κάθομαι με τον συνάδελφο από το τμήμα οικονομικών, αύριο μπορεί να κάθομαι με έναν συνάδελφο από το τμήμα πωλήσεων. Αυξήσαμε το χώρο του co-working, δηλαδή το χώρο που μπορούμε σαν εργαζόμενοι να καθίσουμε μαζί, να πιούμε ένα καφέ και να ανταλλάξουμε απόψεις, να κάνουμε brainstorming, να σκεφτούμε καινούργια πράγματα και αυξήσαμε και το χώρο που είχαμε διαθέσιμο για να βλέπουμε πελάτες και συνεργάτες. Θα ακούσουμε τώρα στο βίντεο κάποιες μαρτυρίες από το 2012, είναι παλιό το βίντεο, από τους πρώτους μήνες εφαρμογής αυτού του νέου μοντέλου, για να πιάσουμε μετά να μιλήσουμε για το τι είναι το mobile working. Τώρα εγώ θέλω βοήθεια. Γιατί περιμένω. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο είναι ότι μπορώ να δουλεύω ό,τι ώρα θέλω, από όπου θέλω και κυκλώνω πάρα πολύ κίνηση και ώρες στον δρόμο και να φανταστείτε έχω κάνει και παρουσίαση με τις πιτζάμες από τη σπίτι. Καταρχήν μας αρέσει ότι δεν υπάρχει και ο τρόπος εργασίας. Γι' αυτό δεν υπάρχει πολύ καλό με τις ημέρες μας. To me, the good thing is that there's a better interactivity between people. You sit next to different people every day, so you have different kind of conversation, and you learn the business from different ways and different perspectives. Φωτεινός χώρος, μεγάλη γραφεία, χώρο, σημαντικό για τους οικολογισμό. Με ενθουσιάζει το γεγονός που οι άνθρωποι δεν έχουν συγκεκριμένα γραφεία, μπορούν να κάνουν σε οποιοδήποτε γραφείο που είναι διαθέσιμο και αυτό είναι κάτι που μας βοηθάει να ερχόμαστε πιο κοντά ένας στον άλλον. Ας πούμε, για παράδειγμα, με το γραφείο, στην προηγούμενη κατάσταση δεν μιλάω. Τώρα έχω πρώτη φορά να έχω ένα λίγο πιο κοντά, έτσι, το βλέπετε. Είναι ένα υπέροχο περιβάλλον, οικείο σε όλους. Αισθάνομαι ανήκειος σε αυτό το χώρο. Είναι ευχάριστος, σιγά να θέλεις να βρεις πιο πάρα πολύ μικρά. Ένας περιορισμός της διάστασης του χρόνου και του τόπου, αυτό είναι, ξεχωρίζει τα πράγματα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ισορροπία μεταξύ δουλειάς και προσωπικής ζωής. Πλέον όλες οι επικοινωνίες, τηλεδιάσκεψη, κλήσεις και οτιδήποτε άλλο αφορά τις επικοινωνίες μας έρχονται και γίνονται απευθείας στο PC μέσω της τεχνολογίας link που έχουμε. Τα visual guidelines, όπως βλέπεις, κάπως έτσι είναι το concept που είχαμε δει και τις προάλλες. Το βλέπω, ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τα είπαν λίγο οι συνάδελφοι, θα τα πιάσουμε στην πορεία, όπως θα δώσω τώρα τον ορισμό για το mobile working και θα πιάσουμε λίγο στην πορεία να τα ξετυλίξουμε ένα-ένα αυτά που είπαν για το καινούριο εργασιακό περιβάλλον. Καταρχήν να πούμε τι είναι το mobile working, έτσι. Το mobile working είναι ένας τρόπος εργασίας, αλλά και μια εργασιακή σχέση, έτσι. Είναι και τα δύο μαζί. Είναι ένας τρόπος εργασίας και μια εργασιακή σχέση που δεν είναι στενά συνδεδεμένος με κάποιο φυσικό χώρο, με κάποιο συγκεκριμένο εργασιακό χώρο. Σε πολλούς, αν το ψάξει κανείς στο ίντερνετ, θα δείτε ότι στην βιβλιογραφία του ίντερνετ αναφέρεται πολλές φορές με τη λογική του flexible working ή του flexible work style, του ευέλικτου μοντέλου εργασίας. Αλλά σε καμία περίπτωση σήμερα δεν θα μιλήσουμε για ευέλικτες μορφές εργασίας με την έννοια του εργατικού δικαίου, δηλαδή με την έννοια του μεταβαλλόμενου ωραρίου, του part-time κτλ. Θα μιλήσουμε για